στο δεύτερο ημίχρονο. Το εκτελεί ο Σωτήρης Νίνης. Βγαίνει ο Χαλκιάς, κάνει λάθος ο Βίντρα. Ανοίγει το σκορ στο 49. Ο Χαλκιάς έπαιξε με τη φωτιά αρκετές φορές σε δήμα από το καλά εκτελεσμένο κόρνερ του Νίνη. Ο Χαλκιάς πήγε εκεί που δεν ήταν η μπάλα. Τη βρήκε ο Βίντρα και την έστειλε ουσιαστικά στην κενή εστία. Ο Κλέιτον είναι πάνω στην μπάλα, είναι και ο Νίνης που αφήνει για τον Βραζιλιάνο την εκτέλεση. Στο δεύτερο δοκάρι η κεφαλιά 2-0, πάλι ο Βίντρα. Ξανά όμορφα εκτελεσμένο φάουλ του Κλέιτον στο δεύτερο δοκάρι. Τον έχει χάσει ο Δάρλας. Καρφωτή κεφαλιά, σκάει στο έδαφος η μπάλα και στην κλειστή γωνία του Χαλκιά 2-0. Και εδώ βέβαια παίζει ρόλο και η ψυχολογία του Χαλκιά. Νίνης άνοιξε λίγο το κοντρόλ του, έφυγε λίγο η μπάλα. Τη διατηρεί πάντως στην κατοχή του και αποφεύγει τον αντίπαλό του. 3-0 από τον Μάντζιο. Στο 58 από τη σέντρα του Νίνη. Δύο του Βίντρα και μία του Μάτζιο, αλλά το μισό γκολ ανήκει στον Νίνη με την υπέροχη αυτή προσπάθεια και την σέντρα που έβγαλε στον Μάτζιο στο πρώτο δοκάρι. Εδώ ο Μαλεζάς έδειξε ότι με κάτω την μπάλα μπορεί να αντιμετωπίσει πρόβλημα. Με το χαμηλό κέντρο βάρους του ο Νίνης τον αποφεύγει, βγάζει συστημένη σέντρα.